Είσαι! Εγώ είμαι ευγενής και δεν θα σε πω έτσι, αλλά να ξέρεις ένα πράγμα. Εγώ πέρασα από κατοχές και αντάρες. Εγώ διαδήλωσα, έφαγα ξύλο με γκλόπ, κλωτσές, χαστούκια, καπνογόνα, πήγα εξορία. Τώρα πες με μαλάκα, δεν πειράζει. Και δεν είδα να αλλάζει τίποτε. Οι παλιοί εχθροί κολογλυφόντουσαν, τα φτιάξαν μεταξύ τους. Αλλά το ξύλο, την πίκρα και την απογοήτευση την έφαγα εγώ. Κι όμως ούτε μια φορά δεν είπα ότι δεν θέλω τη ζωή μου. Συγχαρητήρια. Ήσουν ένα κομμουνιστής. Όχι. Τι, δεξιός. Μπορείς να με λες μαλάκα συνέχεια. Τι ήσουν ρε φίλε και σε κυνηγάγανε. Άνθρωπος ήμουν, άνθρωπος. Αδικημένος, τσαλαπατημένος, οργισμένος άνθρωπος ήμουν. Δεν μου λες, δεν θέλεις να πεθάνεις. Όχι βέβαια. Την πόρτα, το παράθυρο και την τουλάπα. Δεν ξέρεις από πού μπορεί να ξεφυτρώσει ο ακατανόμαστος. Ποιος είναι αυτό? Ο λυτρωτής του πόνου. Τα λαμόγια της εξουσίας, θα σας λυτρώσουμε από τον πόνο, λέει. Και ρωτάνε από κάτω τα ζώα, πώς καλέ, θα σας πεθάνουμε στην πείνα και θα ηρεμήσετε.